Φίλοι μου Χρυσοδύρες, γεια σας. Συνεχίζουμε τα εκπαιδευτικά βίντεο. Σήμερα θα μιλήσουμε για το καλύτερο ανεγνευτή μετάλλων και χρυσού, το IBAT, το πολυβόλο του Πολατίδη. Πάντα έχω μιλήσει για αυτό το μηχάνημα και είναι ένα μηχάνημα που είναι μέσα στην ψυχή μου, μέσα στην καρδιά μου, είναι το πολυβόλο μου. Σήμερα σας το έχω μοντάρει με το μεγάλο, το ποινίο, το 45, βλέπετε και με το 40. Βλέπετε η εταιρεία Πολατίδης Group κάνει πακέτα προσφορές. Σήμερα θα προσφέρει αυτό όλο το μηχάνημα με ένα μαχαίρι, με βιβλία, με το καλύτερο pick pointer της αγοράς, το οποίο είναι παλμικό, με ένα εγκρεμές στο Λονδίνο, που είναι το καλύτερο, που παίρνει μάρτυρα εδώ μέσα, που μπορούμε να το ρωτάμε τι έχει, να μας βρίσκει τα πάντα. Αξίας που κερδίζει ο κάθε ένας που το αγοράζει τον ανεγνευτή μετάλλων πάρα πολλά χρήματα. Αυτό το ίδιο το μηχάνημα, κάποιοι φίλοι μέσα στο διαδίκτυο το έχουν βρει και 700 ευρώ και 800 και 600. Αυτά είναι κάποια site, τα οποία όταν το παραγγείλετε αυτό το μηχάνημα, δεν έχει πρόγραμμα, δεν έχει 3 ποινία, δεν έχει το 45, το 45 το ποινίο κάνει 350 ευρώ. Εσείς που με βλέπετε, γιατί αυτά είναι original, δεν είναι μαϊμού, αυτά που πουλάνε οι Βούλγαροι. Ο Πολατίδης είναι ο μοναδικός αντιπρόσωπος σε όλη την Ελλάδα, είναι ο μοναδικός Έλληνας που είναι ο metal detector και ο gold detector. Ταξίδευα με κάποιον μία μέρα στο τρένο και μου λέει γνώρισα το metal detector, γελούσα. Και τώρα έχουν καταλάβει ότι ο Πολατίδης τόσα χρόνια έχει ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο, έχει ζήσει με τους ανεγνευτές μετάλλων, όχι σαν έμπορας, σαν ψαχτήρι. Ήμουν ένα ψαχτήριο όπως εσείς. Και γι' αυτό είμαι διαφορετικό. Ξέρεις τι είναι ένας που θέλει να γίνει έμπορας ξαφνικά στα 50 του, είναι λάθος. Ξέρετε τι είναι ένας στα 60 του να βγει τώρα με έναν ανεγνευτή μετάλλων και να κάνει πως ψάχνει για θησαυρό, ή στα 55, γελάνε και οι πέτρες, γελάνε και οι χαζοί. Και έχουν φτιάξει μία κοπανία, λες και είμαστε τώρα, ζούμε στον αιώνα που επειδή παίζουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ό,τι γουστάρουν αυτοί οι αρχίδες, μπορούν να κοροϊδέψουν τον Πολατίδη, την παρέα του και όλους τους φίλους του, είτε στο Facebook, είτε στο Instagram, είτε στο YouTube. Στημένοι δεν θα είστε ποτέ, γιατί αυτοί θα ξεβρακωθούν. Είναι θέμα χρόνου να τους δείτε γυμνούς και να ντρέπεστε. Δεν μπορούμε να βρούμε αντικείμενα, να κρατάμε ένα κλειδί στο χέρι και να ψάχνουμε για χρυσό. Δεν μπορούμε να παίρνουμε, να μην πω και άλλα πράγματα, να πηγαίνουμε εκεί και να γελάει ο χαζός. Ο κάθε χαζός δεν μπορεί σε μένα στο μυαλό μου, και τα μιλάω έτσι, ξέρετε τι είναι, να βάλω κόντρα με τόσο κόσμο. Τα έχω βάλει με όλα τα χεροδανιστήρια σε όλη την Ελλάδα. Ξέρεις πόσος κόσμος είναι αυτός? Πόσα εκατομμύρια ανθρώποι? Ξέρετε γιατί με αγαπάτε εσείς όλοι? Γιατί λέω αλήθειες. Αλλιώς θα με είχατε κάνει όλη επίθεση. Ξέρεις με πόσους καθηγητές τη λέξη καθηγητή μπορεί να την πει κανένας? Μπορεί να πει ότι είναι βρώμικοι πολιτικοί, ότι είναι σάπκοι αυτοί οι βουλευτές, οι δήμαρχοι, οι νομάρχες, αυτές οι κολοτρυπίδες που έχουν βασανίσει όλο τον κόσμο. Να τα βάλεις με την αστυνομία, να τα βάλεις με όλο αυτόν τον κόσμο. Βέβαια, μέσα σε αυτούς τους ανθρώπους υπάρχουν άνθρωποι που είναι λαμπροί, είναι έξυπνοι. Υπάρχει ένα ποσοστό, 3%, 5%, όπως υπάρχει στο δικό μου το επάγγελμα. Στο δικό μου το επάγγελμα, αυτοί που πουλάνε ανεγνευτές μετάλλων, αφού ψάχνουν το χαζό, ψάχνουν το βλάκα να τον κοροϊδέψουν. Αφού τις προάλλες σας είπα ένα βίντεο, πιστεύουν ότι θα τους βρούνε λίρες από το δορυφόρο. Πιστεύουν να μην δηλώσετε τα μηχανήματα στο Υπουργείο Πολιτισμού, γιατί σας παρακολουθάνε ανά 5 λεπτά, λέει, πατάνε το κουμπί, λέει, και βλέπουν σε ποιο μέρος ψάχνει ο κάθε ένας. Γιατί αυτό έχει μέσα, λέει, ένα μπομπό για να τους βρίσκουνε. Τι μαλακίες είναι αυτές, ρε? Τι άλλο θα ακούσω, ρε? Μην πιστεύετε αυτούς τους καραγιόζιδες. Αυτοί που σας λένε να τα κάνετε αναβάθμιση. Αυτό το IBAT είναι το μόνο μηχάνημα που γίνεται αναβάθμιση χωρίς λεφτά. Και άκουσα κάπου στην Αθήνα αυτό το ίδιο το μηχάνημα πήγε σε κάποιο μαλάκα και πλήρωσε ο άλλος 580 ευρώ, συγγνώμη, από 800 που τον είπε, τον έκανε και έκπτωση, για να τον κάνει αναβάθμιση, γιατί ο Πολατίδης θα δίνει, λέει, μειωμένης απόδοσης. Να μην μπορείτε να βρείτε εσείς χρυσός, να πάει να τα βρει ο Πολατίδης. Άντε βρε κολοτρυπίδες από εδώ. Άιντε ρε από εδώ, ρε, ξεφτύλες να είμαι, βλαμμένοι. Εμένα για να μ' αγγίξετε πρέπει να μάθετε τι θα πει έρευνα. Η έρευνα έξω στη φύση δεν είναι εύκολη. Εγώ κάθομαι σε αυτό το τραπέζι και σας μιλάω τώρα. Έχω ξυπνήσει αρκετούς Έλληνες. Μου λέει ένας Πολατίδη, γιατί δεν μας φτιάχνεις βίντεο με ανεγνευτές αποστάσεων? Γιατί εμείς πάνω από τις λίρες είμαστε και δεν μπορούμε να καταλάβουμε αν έχει λίρες. Όλα αυτά εδώ πέρα που είναι μέσα στο διαδίκτυο, μέσα στο Facebook, τα έχω βάλει με αυτές τις ομάδες. Φτιάξανε διάφορες ομάδες στο Facebook.
Όλες αυτές είναι στημένες, γιατί δίνουν δώρο ένα pick pointer, ένα μηχάνημα στους διαχειριστές και αυτοί δεν σας καθοδηγούν σωστά ή είναι πληρωμένοι. Το καταλάβατε? Είναι τα κουταβάκια αυτών των μεγάλων συμφέροντων. Γιατί ο Πολατίδης δεν μάσησε, γιατί έχει όλες τις εταιρείες. Ο Πολατίδης δεν μάσησε ποτέ. Γιατί άμα κάνω πίσω εγώ, θα σας βρωμίσουνε. Τους ξεβρωμάω. Έχουν φύγει, πήγαν στη Βουλγαρία. Εξαφανίστηκαν από την Ελλάδα. Κάποτε λέγανε ο Πολατίδης πουλάει τουρκικά μηχανήματα. Δεν κρυφτήκα πουθενά. Τουρκικά όμως original. Όχι αυτά τα τουρκικά που πάνε στη Γερμανία και είναι μαϊμουνίστικα, είτε πάνε στη Γαλλία είτε πάνε στην Αμερική. Η εταιρεία Nocta Macro είναι η καλύτερη σε όλο τον κόσμο. Αυτή τη στιγμή είναι η πρώτη στις πωλήσεις. Γιατί έχει φτιάξει επαναστατικά μηχανήματα. Πήγανε γιατί έχουν φθηνά εργατικά χέρια. Και όσο αυτοί οι αντίπαλοι μου, βλέπετε πώς μιλάνε, σαν δηλητήρια. Οι Τούρκοι, ξέρεις γιατί? Γιατί η Ελλάδα με την Τουρκία είναι σε κόντρα. Γιατί υπάρχει διαμάχη. Άλλο είναι η πολιτική και άλλο είναι οι λαοί. Οι λαοί είναι ερωτευμένοι. Μπορεί να παντρευτεί ένας Έλληνας μια Αλβανέζα. Μπορεί ένας Έλληνας να παντρευτεί μια Γερμανίδα, μια Γαλλίδα, μια Τουρκάλα. Άλλο το θρησκεύμα. Εγώ είμαι χριστιανός Ορθόδοξος, δεν κρύφτηκα ποτέ. Όμως δεν κρύφτηκα και ποτέ ότι αγαπάω τους 12 θεούς. Δικαίωμά μου είναι. Ψηφίζω μία φορά Πασόκ, μία φορά Νέα Δημοκρατία. Εγώ δεν είμαι αλαζόνας. Είμαι ένας άνθρωπος δημοκρατικός με μεγάλες ιδέες. Και το λάθος μου το καταλαβαίνω. Αυτοί δεν καταλαβαίνουν μέσα από τα λάθη, οδηγούν όλο τον κόσμο για το βωμό των χρημάτων. Με τα χρήματα ποιος έγινε καλά? Εμείς θέλουμε να βοηθήσουμε τον κάθε ταλαιπωρημένο. Κάποτε πουλούσα μηχανήματα της Μινεόρο, 9.000. Ήρθε ο Αλώσος στην Ελλάδα με την Πατρίτσια. Γράφανε εφημερίδες πρωτού 20 χρόνια. Τα ξεχάσατε? Και όλοι βγαίναν αυτοί οι βρωμόσκυλοι για να πούνε διάφορα. Γράφανε όλες τις εφημερίδες, τις ισπανικές εφημερίδες. Θα σας δείξω από κόμματα να τρομάξετε. Να με πεις Πολατίδη, τότε ήσουν όμορφος, ήσουν αδύνατος. Πάντα είσαι όμορφος. Η ψυχή σου να είναι όμορφη. Το σώμα δεν παίζει τόσο ρόλο. Το μυαλό. Λέει ο Έλλας, στο μυαλό δεν υπάρχει μυαλό, ρε. Υπάρχει εγκέφαλος. Ξυπνήστε λίγο. Αυτά τα δηλητήρια, όλοι αυτοί οι τοξικοί, αυτοί οι αλήτες, οι γκάξτερ, οι καθηγητές που φτιάχνουν σε ένα εργαστήριο ένα μηχάνημα να σας πάρουν 20.000 ευρώ. Δεν με είναι ερευνητές και φτιάξαν και πήραν από το πανεπιστήμιο σχετική άδεια. Πήρε ένας φίλος με 37.000, 23.000. Τι να πάρουν, παιδικά παιχνίδια. Πάρτε καλύτερα μία λαμπάδα τώρα το Πάσχα και ανάψτε με την ψυχή σας, δώστε 1 ευρώ, 2 ευρώ, είστε πιο κερδισμένοι. Που θα βρείτε λίρες με αυτά. Εδώ δεν μπορούμε να βρούμε με τα πολυβόλα, αυτά τα μηχανήματα που έχω πει. Όποιος φτιάξει καλύτερο μηχάνημα από αυτό, θα το δώσω 5 και 10.000 ευρώ και 20. Να έρθει εδώ να τα δοκιμάσει. Όχι στον αέρα, όχι στο βουνό, όχι έξω. Τα μηχανήματα παγκοσμίως. Μπείτε μέσα στα διαδίκτυα και δείτε τι κάνουν τα μηχανήματα. Πιο καλή ενημέρωση δεν υπάρχει από αυτήν. Αυτοί οι στημένοι που θα πάρουν ένα παιδί και θα μιλάει αυτός ο εξειδικευμένος που τον κάνανε δώρο 3 μηχανήματα, 4 και φτιάξαν ένα μαντρόσκυλο και φτιάξαν δεύτερο μαντρόσκυλο. Μου πεις Πολατίδη, έχεις και εσύ μαντρόσκυλα? Έχω, ναι. Όμως δεν τους δίνω εγώ δικαίωμα να δαγκιάσουν τον κόσμο, ούτε να τους γαυγίσουν. Τους θέλω δημοκρατικούς και στα ίσα, γιατί έχω πάρα πολλούς φίλους. Όλη η Ελλάδα με αγαπάει. Από όλη την Ελλάδα, από την Κοζάνη, από τα Γρεβένα, πες και για την Θήβα, πες και για τη Σπάρτη, πες και για την Αθήνα. Προχθές τα κορίτσια μου στείλανε μέλια, μου στείλανε το ένα, μου στείλανε εκείνο, μου στείλανε το άλλο. Ξεχνάω και συγγνώμη κάποιους φίλους που τους ξεχνάω. Η αγάπη είναι τεράστια. Μιλάνε με τον Πολατίδη και χαίρονται. Βάζουν το βράδυ τον Πολατίδη να το δουν στα σπίτια τους να κοιμηθούν. Βάζουν. Και γι' αυτό με αναγκάσατε να είμαι τόσο ορμητικός, γιατί είμαι ένα δικό σας άτομο. Αισθάνομαι την αγάπη σας, μου στέλνετε θετική ενέργεια. Καλή άβρα. Και αυτά τα 10-20 κοπρόσκυλα και τα 5 που έχω στο κανάλι μου να σηκωθούν να φύγουν. Να πάνε στο διάολο. Ποιος τους είπε να με ακολουθάνε εμένα? Αφού δεν γουστάρουν, αφού βάζω ένα βίντεο και στα πρώτα 100 που με κάνετε εσείς, δηλαδή στα πρώτα. Ακόμα δεν το βίντεο κρατάει 40 λεπτά και στα πρώτα 2 λεπτά πατάνε αρνητικά. Τι είναι αυτοί? Ανταγωνιστές με μαγαζιά. Δεν πήρατε χαμπάρι. Μπαίνουν με άλλο προφίλ και γράφουν. Ας μπουν με τα δικά τους στο προφίλ. Όπως μπήκε το άλλο το γατάκι. Νομίζει εδώ στρατός είναι. Δεν είναι Πολατίδες, ξυπνήστε. Δεν τρώω παραμύθι εγώ. Έχω κάνει διατριβή στη ζωή. Η αλητεία, όσα και λεφτά να δώσεις, δεν μπορείς να τη μάθεις. Τη μαγιά δεν μπορείς να τη μάθεις. Το καμάκι δεν μπορείς να το μάθεις. Άλλο να είσαι πουστράκι και άλλο να είσαι αντράκι. Κατάλαβες? Γιατί τα αντράκια είναι λίγα πάνω στον πλανήτη. Πόσα αντράκια νομίζετε υπάρχουν, ρε? Όλα γίνανε πουστράκια. Και οι φίλες μου οι γυναίκες όλες τώρα, η Διάνα Τζον, να βρίζω τόσο πολύ τις γυναίκες στο κανάλι μου και να με αγαπάνε, να με βλέπουν. Ξέρετε γιατί? Γιατί καταλάβανε ποιος είναι άντρας και ποιο είναι πουστράκι να μου.
Γιατί έρχονται εδώ πέρα και δεν μπορούν να μετακρίσουν τα μάτια, κλαίνουν να βγουν μια φωτογραφία, να μιλήσουν μαζί μου. Αν με πούνε Πολατίδης ίσα γράμματος, τα αρχίδια μου τα δύο, ρε. Φέρτε αυτούς εδώ πέρα να τους δείξω. Και εσείς που βλέπετε τα επεισόδια με τον Μέγα Αλέξανδρο και με τον Φίλιππο, περιμένετε να δείτε την ξεφτύλα που έχει το ελληνικό κράτος. Να μου πεις τώρα ο άλλος βγαίνει από τον Καναδά, ο παλιοπούστης, ο Σκοπιανός, ο γαμημένος, και να με πει εμένα, ξέρεις το ένα τ' άλλο. Αν μιλήσει για τη Μακεδονία, ο Άβγαλτος, ο καθυστερημένος. Τι μιλούσε ρε ο Μέγας Αλέξανδρος, ηλίθιε. Τι μιλούσε ο Φίλιππος, τι μιλούσε ο πατέρας του, ο Αμίντας, τι μιλούσε η μάνα του η Ευρυδίκη. Τι μιλούσανε. Ο Αλέξανδρος ο Α, ο Β, να μάθει λίγο. Λέει να λέει πολεμούσε, λέει, μα οι άλλοι ήταν αγράμματες φυλές. Άχρηστοι ανθρώποι, ακοινώνητοι. Νομίζανε ότι θα βγει από το δέντρο θα γίνει βασιλιάς. Η πέτρα θα γίνει Θεός. Τόσο πίσω ήτανε. Ο άλλος πίστευε ότι θα πέσει ο ουρανός πάνω του και να τον πλακώσει. Αυτοί εδώ πέρα που κυβερνάνε τώρα τον πλανήτη. Αυτοί εδώ πέρα μπορούν να πιάσουν τον ελληνικό πολιτισμό. Ξέρεις τι θα πει η Ελλάδα, ρε. Ορκίζονται σε όλοι στον Ιπποκράτη, στον Σοκράτη, στον ένα, στον άλλον, στον άλλον, στον άλλον. Σε μιλάει ο άλλος για τον Αριστοτέλη, για τον Αλέξανδρο, για τον Αχιλλέα. Ακόμα και η μυθολογία μας είναι όμορφη, είναι γλυκιά και μπορεί να είναι και αληθινή. Κανένας δεν την έχει ερευνήσει ως πίσω. Εδώ δεν μπορούμε να βρούμε αυτά εδώ πέρα. Μας παρουσιάσανε ότι ο τάφος του Φιλίππου ήταν ένας τάφος μόνο. Πρέπει να βρεθούν 400 τάφοι. Στέλνω μηνύματα τώρα. Θα τα δείτε τα επεισόδια τα άλλα. Όσο και να προσπαθά να με σταματήσουν τα βίντεο μου που μιλάω για τον Αλέξανδρο, θα τα κάνω πιο δυναμικά. Εμένα δεν μπορείτε να με σταματήσετε εμένα. Κατάλαβες, γιατί είμαι αλήτης και γκάξτερ. Μου λέει ένας φίλο, είσαι λέει από το πεζοδρόμιο. Τι θέλεις να είμαι, ρε αδελφέ. Και στις πουτάνες έχουμε πάει και στα κολόμπαρα έχουμε πάει και στις καφετέριες έχουμε πάει και μπουνιές παίξαμε και ξύλο παίξαμε και να πεθάνουμε δεν φοβόμαστε. Αυτοί φοβούνται να μην πεθάνουνε. Πολεμούσαν ρε οι προγονείς μας με τους Ιταλούς και φωνάζαν αέρα και δεν φοβόντουσαν τις σφαίρες. Ρε. Εμείς φοβόμαστε το κάθε τι θα πει η τηλεόραση. Μη βγαίνετε έξω, θα πεθάνετε, μη πάτε εκεί, μη κάνετε εκείνο. Κλάνες. Μη φοβάστε, ρε, και άμα πεθάνουμε, πεθάναμε. Ζήσαμε, φτάνει, αυτά ήταν τα χρόνια μας. Άμα είναι να πεθάνεις, δεν γλιτώνεις. Κάνει ένα σεισμό και πεθαίνεις. Τόσο λάδι είχες, τόσο ψωμί είχες. Να φοβάσαι βέβαια. Του φοβουτσιάρη μάνα δεν κλαίει ποτέ, το έχω πει και για φίλους μου χρυσοδύρες. Όμως δεν πρέπει να σας τρομάζουνε. Όλοι θα πάτε από κρίση πανικού. Εγώ έχω περάσει αυτή την κρίση πανικού. Θα έρθω με πολλά βιντεάκια και θα μιλήσω. Μου λέει ένας Πολατίδη, θα μιλήσει για την κρίση πανικού. Έχεις υποσχεθεί, θα μιλήσει. Θα μιλήσω. Θα πάρω την άδεια από την κόρη μου για να μην λένε είχε ένα μπαμπά τρελό. Κατάλαβες. Θα πάρω την άδεια από εκείνον, από εκείνον, από εκείνον. Γιατί σε αυτή την κοινωνία δεν είμαι μόνος μου. Και εγώ είμαι κάπου που πρέπει να σεβαστώ κάποιους ανθρώπους. Να μην τους κάνω να στεναχωρεθούν. Γιατί αυτά που θα πάω θα κλάψουν, να στεναχωρέσουν τον κόσμο. Γιατί αυτά που λέω πειράζουν πάρα πολλούς. Κατάλαβες. Όταν μίλησα εγώ για τα δαχτυλίδια να μην τα πουλάτε με 13 ευρώ το γραμμάριο και με 15. Δηλαδή ένα δαχτυλίδι είναι 3 γραμμάρια, θα σου δώσει άλλος 60 ευρώ, ας το φάει. 50. Άρα Πολατίδη, γιατί δεν έκανες εκπομπές πρωτού 10 χρόνια. Θα είχαμε γλιτώσει λεφτά. Γιατί αυτά είναι νόμιμα, όλα που κάνουν αυτοί. Δεν είναι παράνομοι. Σου λέει θα τα αφήσεις. Άμα μας φέρεις τα λεφτά σε ένα μήνα, θα το πάρεις πίσω. Είναι χεροδανιστήριο. Πού θα βρεις τα λεφτά μετά από ένα μήνα, αφού δεν τα έχεις τώρα. Τι θα πιάσεις, δουλειά στην NASA. Ξέρεις τι μέρες έρχονται αύριο μεθαύριο. Αυτά τα μαγαζιά που δεν έχουν δουλέψει καθόλου ένα χρόνο του υγειονομικού ενδιαφέροντος, τι να προλάβουν να πληρώσουν. Που δεν πληρώνουν τώρα και νομίζουν γλιτώνουν το ΙΚΑ και αυτά και εκείνα και εκείνα. Θα πάνε εκεί και όταν έχει κάψει η φωτιά ξέρετε πως καίει. Δεν αφήνει τίποτα. Και όταν νομίζετε εσείς μέσα από τις τάχτες θα ξαναγεννηθείτε, μόνο άμα είστε πολύ παλικάρια θα ξαναγεννηθείτε. Γιατί εκείνη η ίδια επιχείρηση μπορεί να ταΐζει και 5 άτομα σε μια οικογένεια και 3 άτομα και άλλους 10 εργαζόμενους. Το κατάλαβες. Όταν θα πάνε εκεί θα μείνουν, αυτό θα φέρει το ένα τ' άλλο. Κολοτούμπες. Οι τράπεζες τι κάνουνε, κατάλαβες. Οι τράπεζες άμα δεν δώσουν χρήματα, όχι αυτά που δίνει το κράτος, δίνει μια ελιά για να πάρει ένα τενεκελάτι, γιατί το κράτος θα ψάξει από κάπου να τα πάρει. Από ποιο να τα πάρει, από μένα πόσα να πάρει. Με έχει ξεσκίσει. Σαν και εμένα πώς είναι. Εγώ έχω λεφτά, δεν απεινάσω. Όμως δεν το παίζω και βασιλιάς, δεν το παίζω με Πόρσε, δεν το παίζω τη μύτη ψηλά. Το παίζω ένα παιδί ακόμα να ψάχνω λίρες. Μου λέει ένας ρε Πολατίδη, αφού έχεις τόσες πολλές λίρες, ένας πούστης, τοξικός, μαλάκας, καριόλης. Μου ήρθε και στο μαγαζί.
Γιατί πας ψάχνεις, λέει, λίρες, λέει, και πουλάς μηχανήματα. Και τα δύο σε πειράζουν, το λέω. Ποιος σε πειράζει περισσότερο? Ότι ψάχνω για λίρες είτε πουλάω μηχανήματα. Τον πείραζε πιο πολύ γιατί πουλάω μηχανήματα. Γιατί ο κουμπάρος του πουλούσε μηχανήματα στη Θεσσαλονίκη αποστατικά. Το καταλάβατε? Όλοι οι βρωμιάριδες αυτοί, εμένα μου κλάνουν τα... Συνέχεια έχω πει. Καταλάβατε? Αυτά εδώ πέρα δεν μπορούν να καταλάβουν τι θα πει φύση. Πρέπει να έχεις και μία ώρα ελεύθερη, να πας στο βουνό, να ψάξεις, να βγάλεις και κονσέρβες, να βγάλεις και πέταλα. Αυτοί τους πουλάνε μηχανήματα, μόνο θα βρουν χρυσό. Πάνω από μία τρύπα από πάνω, σας είπα, 20-30% στον αέρα μπορεί να χάσουν. Είτε είναι στο έδαφος, είτε είναι έξω. Μην αγοράζετε από τους Βούλγαρους αυτά τα ποινία. Η ίδια εταιρεία μα βγάλει ποινία να αγοράζετε. Ήρθανε τώρα αυτοί οι Σκοπιανοί, ο Σκοπιανός που πουλούσε καπότες και κιλοτάκια, να με πουλήσει μηχανάκια. Ρε στην Ελλάδα, εμένα δεν μπορεί να με κοροϊδέψει. Μπορεί να κοροϊδέψει έναν από την Πάτρα, έναν από την Καλαμάτα, έναν από την Έδεσα. Τον Πολατίδη δεν μπορεί να τον κοροϊδέψει. Άλλος είναι ο Οδεσσέος της Έδεσας και άλλος είναι ο Οδεσσέος ο Πολατίδης. Το κατάλαβες? Για να μην παραξηγηθώ και με τη Θεσσαλονίκη και με την Αθήνα. Ή με την Πάτρα που είναι πολύ φίλοι μου. Ψάχνουν το μαλάκα. Εγώ το μαλάκα και τον νηστικό δεν τον έχω κάνει. Και χορτάτος είμαι, μπορεί κιλά να άβαλα, τα κιλά τα πλήρωσα και τα άβαλα γιατί έχω πεινασμένο μυαλό. Το μυαλό είναι πεινασμένο, ο εγκέφαλος. Να φάει, να σκάσει. Όμως δεν πείραξα κάποιον, εγώ τα έφαγα, εγώ τα πλήρωσα. Όχι να τα φάνε αυτοί και να τα πληρώσει ο λαός όπως έγινε με την πολιτική. Τα έφαγες που στην πολιτική, πλήρωσα από την τσέπη σου. Τι είχα όλο το κράτος να πληρώσει τις δικές σου μαλακίες και τις ανομαλίες. Το ίδιο είναι και με την αστυνομία. Το ίδιο είναι και με το κάθε τι. Δεν παίρνει ευθύνη. Μιλάει η στολή. Η στολή τι μιλάει? Αν δούμε, αν δεν φοράς εσύ στολή, αυτός ο διαιτητής, παίζουμε ποδόσφαιρο, γιατί εγώ έπαιζα μπάλα, ρε. Ήμουνα μάχημος, δεν ήμουνα ντακότα. Τραβεστή δεν ήμουνα. Έπαιζα μπάλα και όταν έμπαινα στο γήπεδο, ο διαιτητής κόκκινη κάρτα. Μα έχει εξουσία. Ας μην έχει τη μαύρη τη στολή, το κοράκι, να δούμε τι μπορεί να σηκώσει. Κόκκινη κάρτα. Αφάει χαστούκια, πέσει ανάσκελα να. Απλώς κάποιος πρέπει να κάνει τον κόκορα εκεί μέσα, τον ταβατζή. Και τώρα στο διάλογο να πάει. Τώρα είναι καλές οι διαιτησίες. Παλιά που ήταν στημένες όλες, καταστρέφανε ομάδες, καταστρέφανε πράγματα. Τώρα είναι στημένο όμως το ποδόσφαιρο, ρε Πολατίδη. Παλιά πιάναμε 13. Τώρα δύο ομάδες παίζουμε και χάνουμε. Μία παίζουμε και χάνουμε. Μα είναι όλοι πούστιδες, βρωμιάριδες για το βωμό των χρήματων. Σας είπε ο Πολατίδης, εδώ το Χριστό σταυρώσανε. Θα χαρίσουν εσένα, ξέρεις θα πει χρήμα, ρε. Ο Χριστός έψαξε πάνω σε αυτόν τον πλανήτη που λέγεται Γη 12 ανθρώπους. Άγιους. Να τους κάνει μαζί του. Άγιους τους ήθελε. Μέσα στους 12 βρήκε το αγκάθι. Βρήκε τον προδότη, τον Ιούδα. Με τα χεράκια του, τους έπλυνε τα ποδαράκια, τους τάιζε, τους πόντιζε, τους διαφώτισε. Ξέρεις τι θα πει η Ελλάδα, φίλοι μου Έλληνες που με βλέπετε εμείς? Φως. Και γι' αυτό αγαπήσαμε τον Χριστό εμείς. Γιατί αγαπήσαμε τον 13ο Θεό. Είχαμε ένα Θεό, το μοναδικό, τον άγνωστο Θεό. Οι αρχαίοι όμως Έλληνες τι τους πειράξαν αυτούς? Δηλαδή σε πείραξε ποτέ ο Δίας, ο Ποσειδώνας, ο Διόνυσος, η Αθηνά? Δεν πιστεύω. Να τους αγαπάτε. Να αγαπάτε και τους ήρωες. Να αγαπάτε και τους ανθρώπους. Να αγαπάτε και τα εγγόνια τους. Και τα πάντα. Γιατί η Ελλάδα υπάρχει ιστορία. Μου λέει ένας φίλος μου, πες μας λίγο για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Μην νομίζετε ότι εγώ είμαι έξυπνος και ξέρω πολλή ιστορία. Απλώς δεν τρώω παραμύθι. Και σας λέω την αληθινή ιστορία. Οι Ολυμπιακοί Αγώνες έπρεπε να γίνονται πάντα από την Ελλάδα. Γιατί να γίνονται από άλλο κράτος? Για πέστε μου ρε παιδιά. Εκεί που γεννηθήκανε, εκεί που ζήσανε και εκεί που αγαπηθήκανε. Οι άλλοι το εκμεταλλεύονται αυτό το σύστημα και για χρήματα και για δόξα. Είναι κάτι ξένο, είναι κάτι δικό μας, όπως είναι η δημοκρατία, όπως είναι ο πολιτισμός. Να με πεις τώρα οι Άγγλοι πήραν τα γάλματα από Λατίδη. Τα γάλματα έχουν Παρθενώνα στην Αγγλία, στο Λονδίνο. Τον κλέψανε και τον πήγαν εκεί. Και ένα παιδί που θα βρει 2 νομίσματα, 3 νομίσματα, ο αστυνομικός, ο τέτοιος τον κουβαλάει μέσα. Να τον πάει στον εισαγγελέα. Λες και έπιασε κάποιον κακοποιό. Πάνε εσύ αστυνομικοί, εσύ που είσαι καλός και είσαι ο μεγάλος διοικητής, ο αστυνόμος είναι, και φέρε τα γάλματα από την Αγγλία. Δεν ξέρεις πού είναι? Εκείνα τι είναι? Δεν είναι κλεμμένα? Δεν μιλάς τώρα. Τι να πεις? Μιλάει ο Πολατίδης. Ο Πολατίδης μια χαρά τα λέει. Πού είσαι εσύ, Υπουργέ του Πολιτισμού? Πάνε φέρτα. Τόσοι περάσατε, δεν μπορείτε. Γιατί δεν μπορείτε? Δεν είναι δικά μας, αφού λέτε είναι δικά μας.
Ενώ το παιδάκι που έχει 2 νομίσματα ή 3 ή 1, το κουβαλάτε στο τμήμα. Ήταν αυτό που έκανε ο Παπαντρέου. Ξέρετε τι έκανε. Τον πρώτο νόμο που ψήφισε η Ελλάδα. Ξέρετε ποια ήταν? Τη μοιχεία. Γιατί κουβαλούσαν έναν άντρα που μια άλλη γυναίκα ήθελε να κάνει έρωτα με αυτόν τον άντρα. Γιατί ήθελαν να κάνουν έρωτα. Καταλάβατε, δικάσατε τον έρωτα. Όμως ο Παπαντρέου, γιατί ήταν ένας αυτός που ήθελε να κάνει έρωτα, ο γέρος ο Παπαντρέου, όχι εκείνος εκεί ο χαζός, έκανε το ίδιο. Και λέει, γιατί να μην κουβαλάνε ξεβράκοντες στο τμήμα. Όμως το καλό δεν το χειροκροτάμε. Να μου πεις, είσαι πασοξής? Δεν είμαι πασοξής. Μια ζωή όμως ψήφισα Πασόκ, Νέα Δημοκρατία, φοβάμαι τα άκρα. Τα άκρα να τα φοβάστε κι εσείς. Να είστε δημοκρατία. Να είστε δημοκρατικοί άνθρωποι. Να ψηφίζετε κόμματα που να έχουν εξουσία και λόγο. Και να έχουν ελευθερία. Βέβαια, η ελευθερία είναι σχετική, γιατί μου λέει ένας, κάνει ένα βίντεο και μίλα για τον Κολοκοτρώνη. Εγώ να μιλήσω για τον Κολοκοτρώνη, για έναν τέτοιο μεγάλο άντρα, και για αυτούς τους άλλους που μιλάω γιατί με πνίγει το δίκαιο. Ο Κολοκοτρώνης είχε μιλήσει μόνος του, με τον αδελφό του, τον Νικηταρά, με όλους αυτούς εδώ. Όμως τι κάναμε εμείς οι Ελληνάρες? Κλείσαμε τα άρματα φυλακή και βάλαμε τους κλέφτες. Αλλάζουν όλα αυτά. Μην πεις τώρα, ρε Πολατίδη, το έχεις γυρίσει τους αναγνευτές μετάλλων με την πολιτική. Γιατί η πολιτική περδεύει τους αναγνευτές μετάλλων και θέλει κάποια παιδάκια να τα ταλαιπωρεί, γιατί βρήκαν 2 νομίσματα. 2 ρωμαϊκά, 2 βυζαντινά. Τι ήτανε? Δεν βρίσκουνε που είναι τα γάλματα. Δεν μπορούν να πάνε να τα φέρουνε. Πάντε. Πήγα στη Γαλλία. Στη Γαλλία, άμα δείτε τι έχουν τα μουσεία, παντού όπου και να πάμε, παιδιά, είναι ελληνικά. Αντί να πάνε να τα φέρουν αυτοί οι προδότες, δεν πάνε. Τα έχουν βάλει με τον άνθρωπο της γειτονιάς, με τον άνθρωπο του χωριού, με τον άνθρωπο της πόλης, που έχει έναν αναγνευτή μετάλλων και έχει βρει 2 άχρηστα. Προχθές είδα εκεί, πιάσαν έναν με 2 άχρηστα νομίσματα. Να μου πεις, γιατί ξέρεις από νομίσματα, ρε Πολατίδη? Σας είπα, δεν ήμουν έμπορας, ήμουν ψαχτήρι. Εγώ έχω ψάξει με άδεια, ξέρετε από πού, Ξέρεις που έβγαζα εγώ άδεια? Χαιρετούσα έτσι τη σημαία στο στρατό και έπαιρνα άδεια. Και έλεγα, μπορώ να πάω στο χωριό μου, κύριε σημαία? Δεν έλεγα το διοικητή το μαλάκα. Εγώ έπαιρνα άδεια από τη σημαία, γιατί όταν πήγα στο στρατό δεν είχα ρωτήσει τον διοικητή, θα με πάρει στο στρατό? Τι είναι, δουλειά είναι ο στρατός? Δουλειά είναι για τους μόνιμους, να παίρνουν τα λεφτά. Εμείς τι πήραμε? Όσοι πήγατε φαντάρι, μπορείτε να καταλάβετε τι λέει ο Πολατίδης. 500 δραχμές παίρναμε. Και πηγαίναμε και αγκαρία. Και όλοι λέμε τις παλικαριές που κάναμε στο στρατό. Τα καψόνια που φάγαμε δεν τα λέμε. Κολώνουμε, χεζόμαστε, Τι έχουμε τραβήξει, η καρδούλα μας ξέρει για τον καθένα. Τα πιο ωραία χρόνια της ζωής μας, 2 χρόνια. Σκλαβιά και φυλακή ήμασταν στο στρατό. Ποιος κέρδισε κάτι από το στρατό, ρε? Μήπως θα σκοτώναμε τον Τούρκο, τον Σκοπιανό, τον Μπούστη, τον Αλβανό? Ποιον θα σκοτώναμε, ρε? Ο διοικητής έρχονταν και μας έριχνε φυλακή, μας ταλαιπωρούσε, μας βασάνιζε. Και όταν μου λέει, δεν είναι όλοι έστολοι έτσι, εγώ δεν είπα είναι όλοι. Οι πιο πολλοί αυτό το μυαλό είχαν, το χαζό. Άντε τώρα μη φορτώνω κιόλας. Εγώ σαν Πολατίδης, φίλοι μου Χρυσοδύρες, το είπα, είναι το καλύτερο μηχάνημα παγκοσμίως, είναι το πολυβόλο. Έχω πει όποιος βρει καλύτερο μηχάνημα από αυτό, θα το δώσω εγώ 10 με 15.000 να κάνει το 50% που κάνει αυτό το μηχάνημα. Είναι ένα μηχάνημα εξουσίας, πραγματικής εξουσίας στους αναγνευτές μετάλλων. Είναι ένα μηχάνημα που δεν αφήνει τίποτα στο έδαφος, μια ηλεκτρική σκούπα που μπορεί να ξετρυπώσει τους θησαυρούς, γιατί τα άλλα μηχανήματα, να ξέρετε και κάτι ακόμα που θα σας το πω σήμερα να το μάθετε, γιατί μαθαίνετε πάρα πολλά. Γιατί είναι και VLF και για παλμικό και για φυσικό. Στέλνει πάρα πολλές συχνότητες, ξετρυπώνει τους χρυσούς. Άλλα μηχανήματα περνάνε πάνω από το θησαυρό και δεν βρίσκουν τίποτα. Άλλοι αποστατικοί ανεγνευτές δεν βρίσκουν τίποτα, γι' αυτό υπάρχουν τόσο πολλοί. Τα λέω λίγο γλίγορα για έξυπνους ανθρώπους. Εγώ, σαν Πολατίδης, φίλοι μου, εσείς που θέλετε να κάνετε έρευνες και μου λέει ένας Πολατίδη να πάω να νοικιάσω ένα μηχάνημα, όχι να μην πάω να νοικιάζεις, ρε μαλάκα. Να νοικιάσεις ένα μηχάνημα, να δώσεις 300 ευρώ και 200 ευρώ και 100 ευρώ, να πάρεις εκεί το μηχάνημα και θα πας. Πήγες ποτέ, ρε, με δανεικό αμάξι, με δανεική μπάλα να παίξεις ποδόσφαιρο? Ποδοσφαιριστής χωρίς παπούτσια δεν γίνεται, ρε. Θα έχω εγώ μια άλλη γκόμενα και θα χαίρεσαι εσύ άμα κάνω εγώ σεξ. Γίνεται αυτό το πράγμα, ρε? Τι ανομαλία είναι αυτή, ρε? Πάρτε ένα μηχάνημα, 300 ευρώ κάνει το Simplex που είναι το καλύτερο μηχάνημα, 330. Και τώρα έχουμε πολλά πακέτα. Όσοι αγοράζουν μηχανήματα δίνουμε δώρα, γκρεμές, μαχαίρια, pick pointer. Μπείτε στο site του Πολατίδη, διαβάστε ιστορίες, ψάξτε τον Πολατίδη, ψάξτε και άλλα site. Όμως θα ψάξετε μηχανήματα που πουλούνται σε όλη την παγκοσμιοποίηση. Όχι στα μηχανήματα που πουλάνε οι Κινέζοι
και κάποιοι Έλληνες Κινέζοι απλώς έχουν τη μορφή του Ευρωπαίου, οι πονηροί κατασκευαστές,